Λοιπόν, για να δω λίγο, τι μου έχει στείλει εδώ πέρα. Κάποιες ερωτήσεις, Ναι. συν την προσφορά. Κάποιες ερωτήσεις είναι την προσφορά. Q&A έχουμε, Q&A. Τι είναι αυτό το πράγμα? Το Q&A. Ξέρω τι είναι. Question and answers, ερωτήσεις και Η απαντήσεις. προσφορά τι είναι? Η προσφορά σου λέει τι είναι, δεν βλέπεις τι λέει. Το βλέπω και έχω πάθει την πλάκα μου. Έχεις πας πλάκα, Είναι τρομερή πράγμα? αλήθεια, είναι τρομερή προσφορά. Πάλι τα ίδια έχουμε. Ό,τι είχαμε το. Τα ίδια και καλύτερα, την τα ίδια και πρωτοχρονιά. καλύτερα. Ό,τι είχαμε την πρωτοχρονιά. Τα βλέπεις τι λέει, τα βλέπεις τι λέει. Το Πες- βλέπω. πες στον Πάμε να το κόσμο. πούμε και στον κόσμο για να δούμε τι θα Λοιπόν. γίνει. Ευγένειε, Ω, Γιάννη με έπιασε στα πράσα. πάλι στα πράσινα σε πιάσε. Τι έγινε? Χρόνια πολλά σε όλους καταρχάς, έτσι. Με υγεία, αγάπη και παγκόσμια ειρήνη. Θέλουμε την παγκόσμια ειρήνη. Βλέπουμε μία μικρή ανάκαμψη. Βλέπουμε μια γίνεται. μικρή ανάκαμψη, βλέπουμε κάποιες κινήσεις, ας πούμε, προσπαθούν να βρουν μια λύση στη Μέση Ανατολή. Μακάρι να τελειώσουν σε σύντομο χρονικό διάστημα και να επανέλθει ο κόσμος στην κανονικότητα. Μακάρι, μακάρι. Εγώ σήμερα Δευτέρα βλέπω ένα 1% πάνω στο... Ανεβαίνεις. Αυτό είναι πολύ θετικό. Ανεβαίνω και έχουμε ανέβει και τις προηγούμενες ημέρες. Σωστά. Θα πω. Ανακάμψαμε εν μέρη. Εγώ προσωπικά βρίσκομαι 5% κάτω από τα high μου. Πιστεύω μέσα στον Απρίλιο ίσως να φτάσουμε εκεί πέρα που ήμασταν πριν ξεκινήσουν οι πόλεμοι καν. Εγώ είμαι στα χάη μου. Εγώ είμαι στα χάη μου. Μπράβο. Παρόλο που με ρώτησε έτσι. Παρόλο που δεν με ρώτησες. Ναι. Σήμερα λοιπόν είναι διαφορετικό επεισόδιο από τα άλλα. Θα κάνουμε ένα Q&A, δηλαδή θα κάνουμε κάποιες ερωταπαντήσεις ουσιαστικά. Θα με ρωτάει ο Γιάννης και εγώ θα απαντάω. Θα σε ρωτάω εγώ, ναι. Ρώτησέ με ό,τι απορία έχεις, Γιάννη, γιατί έχεις πάρα πολλές από όσο γνωρίζω. Έχω. ναι. Λοιπόν, έχω πάρα πολλές ερωτήσεις. Γιατί τα λεφτά πάνε στα λεφτά? Πάρα πολύ καλή ερώτηση, Γιάννη. Σε ευχαριστώ για την πάσα. Γιατί τα λεφτά πάνε στα λεφτά? Είναι πάρα πολύ απλό. Για πες. Λόγω του φαινομένου του ανατοκισμού. Δηλαδή σκέψου απλά ένα πολύ απλό παράδειγμα. Ένας έχει 1.000 ευρώ Ναι. και ανεβαίνει το χαρτοφυλάκιο το 10%. Πόσο θα βγάλει? 100. Ένας έχει 100.000 ευρώ και ανεβαίνει το χαρτοφυλάκιο του 10%. 110.000 ευρώ πλέον. Πάρα πολλά. Πάλι με πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Ακριβώς. Στη συνέχεια λοιπόν αυτός έχει ανοίξει πάρα πολύ το gap ανάμεσα στους δύο λοιπόν, γιατί ένας έβγαλε 100, άλλος έβγαλε 10.000. Άρα το πιο δύσκολο κομμάτι ουσιαστικά στη ζωή ενός ανθρώπου είναι να φτάσει στο επίπεδο του να έχει ένα σημαντικό αρχικό ποσό, ώστε να το επενδύσει και να το αποφέρει σημαντικές κερδοφορίες. Okay. Παρόλα αυτά, Γιάννη, Ναι. αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να ξεκινήσουμε να επενδύουμε πριν να έχουμε αυτό το ποσό. Πρέπει να ξεκινήσουμε να επενδύουμε με λίγα και να φτάσουμε, στη συνέχεια στα πολλά. Έτσι ξεκίνησα και εγώ κάπως. Έτσι ξεκίνησε και εσύ, έτσι ξεκινήσαμε και εμείς και βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή να έχουμε ένα χαρτοφυλάκιο 20.700 ευρώ. Το δημόσιο, γιατί. Φυσικά το δημόσιο, το ιδιωτικό είναι άλλα τα νούμερα. Είναι άλλα τα νούμερα. Λοιπόν. Νομίζω έχει απαντηθεί και το δεύτερο ερώτημα σε αυτό που είπες. Γιατί οι πλούσιοι γίνονται όλο και πλουσιότεροι. Είναι ακριβώς ο ίδιος λόγος. Είναι λοιπόν. το ίδιο. Ωραία. Πάμε στην τρίτη ερώτηση που μας έχει κάνει το κοινό. Γιατί οι περισσότεροι δουλεύουν για τα χρήματα αντί τα χρήματα να δουλεύουν για αυτούς? Γιατί δεν υπάρχει λεγόμενη οικονομική νοημοσύνη στην Ελλάδα. Και σε όλο τον κόσμο βασικά. Δηλαδή δεν μας το διδάσκουν αυτό στο σχολείο. Δηλαδή ουσιαστικά οι άνθρωποι κοιτάζουν να έχουν μια δουλειά, να έχουν ένα μισθό και όχι πώς τα χρήματα θα δουλεύουν για αυτούς. Το οποίο είναι κάτι που σε κάποιους άλλους λαούς, όπως είναι παραδείγματος χάρη οι Εβραίοι, είναι πάρα πολύ σύνθες. Οι Εβραίοι βγάζουν πολλά λεφτά από τα ακίνητα. Ναι. Με το που έχουν λίγα λεφτά στην τράπεζα, πάνε και αγοράζουν ένα ακίνητο μέσω δανείων μάλιστα. Παίρνουν δάνεια, αγοράζουν ένα ακίνητο, το ακίνητο τους αποφέρει ουσιαστικά cash flow, τους δίνει τα ενοίκια. Χωρίς να το ξέρω από έμπιστη πηγή, κάπου έχω ακούσει ότι στο Ισραήλ τους επιδοτούν να αγοράσουν την πρώτη τους κατοικία. Δηλαδή, έχει πολύ καλά επιτόκια. Κάτι σίγουρα. Ναι, κάτι που δεν ισχύει στην Ελλάδα. Έχει πάρα πολύ καλά επιτόκια για την αγορά πρώτης κατοικίας σε κάθε περίπτωση, αλλά σου λέω είναι και στην νοοτροπία τους και στον τρόπο σκέψης των Ισραηλινών. Το μαθαίνουν από την οικογένειά τους ότι αγοράζουμε ακίνητα και βάζουμε τα λεφτά βασικά να δουλεύουν για μας για να έχουμε μεγαλύτερα εισοδήματα συνέχεια. Το οποίο είναι πάρα πολύ θετικό.
Πάμε στην τέταρτη ερώτηση. Πώς λειτουργεί το compound interest και γιατί είναι τόσο ισχυρό? Το compound, ναι, είναι πάρα πολύ απλό. Το compound interest λειτουργεί ως εξής. Αν ας πούμε πάρεις 1.000 ευρώ και τα επενδύσεις για 10 χρόνια με 10%, δεν θα βγάλεις στο τέλος της δεκαετίας 2.000 ευρώ. Ναι. Αντιθέτως, δεν θα έχεις πάρει δηλαδή επί 2 τα λεφτά σου, θα έχεις πάρει τα λεφτά σου επί 2,6. Επί 2,6. Αυτή είναι η μαγεία ουσιαστικά του compound interest, γιατί το 10% της πρώτης χρονιάς, Ναι. την επόμενη χρονιά θα έχεις κάνει, την πρώτη χρονιά θα κάνεις τα 1.000-1.100, την επόμενη χρονιά το 10% είναι στα 1.100, το οποίο δεν είναι 100 πλέον, είναι 110. Και αυτό πηγαίνει, προχωράει ουσιαστικά μέσα στη δεκαετία. Άρα αυτό είναι ο ανατοκισμός που λέμε. Δεν ξέρω αν γίνομαι αντιληπτός. Υπάρχουν calculators τα οποία σου δείχνουν ότι αν επένδυες σήμερα ένα ποσό, compounded, μπορεί να το βρείτε στο ίντερνετ, σου δείχνει σε 10 έτη πώς θα γίνει αυτό το ποσό. Και δεν θα είναι απλά ο τόκος επί τα χρόνια, είναι κάτι πολύ περισσότερο. Είναι κάτι εκθετικό. Ακριβώς. Γιατί πάει... Είναι ιστήν, είναι σε δύναμη. Ναι. Δηλαδή κερδίζει 10% αυτή τη χρονιά. Την επόμενη θα κερδίσει 11 ουσιαστικά. Ναι. Οκ. Μπορεί κάποιος να χτίσει πλούτο ξεκινώντας με λίγα χρήματα? Φυσικά, είναι αυτό που σου είπα και πριν. Το είπαμε στην αρχή, το γίνεται και επιβάλλεται. Δηλαδή, ο πλούτος, ναι μεν ας πούμε οι πλούσιοι γίνονται πλουσιότεροι, αλλά αυτό δεν σου δημιουργεί, δεν σου λέει ότι κάποιος που δεν είναι πλούσιος μπορεί να βγάλει χρήματα. Απλά πρέπει να κάνει πολύ περισσότερη υπομονή, γιατί δεν ξεκινάει προφανώς από το ίδιο σημείο αναφοράς με έναν ήδη πλούσιο άνθρωπο, που είναι πολύ πιο εύκολο για αυτό να βγάλει αυτά τα χρήματα. Πολύ ωραία. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος λόγος που κρατάει τους περισσότερους μακριά από τις επενδύσεις? Κοίταξε να δεις, στην Ελλάδα συγκεκριμένα, βασικά και σε όλο τον κόσμο ίσως, είναι ο φόβος. Βασικά είναι ο φόβος για το άγνωστο. Γιατί όπως σου είπα, δεν μας διδάσκουν στο σχολείο για τις επενδύσεις και πώς τα λεφτά να δουλεύουν για μας. Άρα ο κόσμος το βλέπει σαν κάτι πάρα πολύ ξένο. Είναι κάτι, νομίζω, ειδικά στην Ελλάδα, είναι κάτι πολύ ξένο. Στην Ελλάδα σίγουρα. Ναι. Φαντάζομαι όμως και στην Αμερική που θεωρείται ότι έχει το πιο ανεπτυγμένο χρηματιστήριο, ένα 30% των ανθρώπων ασχολείται με το χρηματιστήριο. Δεν είναι όλοι οι Αμερικάνοι, παραδείγματος χάρη. Οπότε θα έλεγα ότι ο φόβος είναι ο βασικότερος λόγος που δεν επενδύει κάποιος. Και αυτό παλεύουμε να κάνουμε και εμείς μέσα από το κανάλι μας, να δείξουμε στον κόσμο ότι υπάρχουν και άλλοι τρόποι να βγάλεις χρήματα και χωρίς πάρα πολύ μεγάλο ρίσκο. Νοοτροπία. Νοοτροπία. Read the book. Ακριβώς. Read the book. Read the book. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Αν έχεις ξεκινήσει να επενδύεις πριν 5 χρόνια, πόσο διαφορετική θα ήταν σήμερα η οικονομική κατάσταση? Κοίτα, εγώ προσωπικά ξεκίνησα να επενδύω πριν πολλά χρόνια, βασικά πριν 8 χρόνια ας πούμε. Θεωρώ ότι για κάποιον ο οποίος το είχε κάνει σαν και εμένα, σε κάθε περίπτωση θα είχε μπει στη διαδικασία να αποταμιεύει χρήματα για να επενδύσει. Δηλαδή, στο χειρότερο σενάριο θεωρώ ότι θα είχε τα λεφτά που θα είχε αποταμιεύσει. Σε ένα πολύ καλό σενάριο μπορεί να έχει βγάλει και ένα 50%. Το οποίο είναι πάρα πολύ καλό σαν ποσοστό, επενδύοντας σε διαφοροποιημένα χαρτοφυλάκια, τα οποία έχουν και πολύ μικρό ρίσκο ουσιαστικά. Ναι. Δηλαδή, γι' αυτό εγώ θεωρώ ότι το λιγότερο που έχει να κάνει κάποιος είναι να ξεκινήσει τις επενδύσεις και να επενδύει ουσιαστικά σε κάποιο έστω ETF, ρε παιδί μου. Πώς λέμε το ETF που ακολουθούν τον S&P 500. Που αυτό έχεις προσπαθήσει να κάνεις καλύτερα εσύ. Ακριβώς. Αυτό έχω προσπαθήσει να κάνω εγώ μέσω της eToro και έχω φτιάξει ουσιαστικά το Popular Investor Account, στο οποίο μπορεί να με κάνει κάποιος copy trade. Όποιος θέλει μπορεί να κάνει copy trade, και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πούμε και για την προσφορά που ισχύει μέχρι τέλος Απριλίου της eToro. Που κάτι είδα είναι πάρα πολύ καλή. Ναι, και μάλιστα στη συγκεκριμένη προσφορά, επειδή δίνονται δωρεάν μετοχές ουσιαστικά, ανάλογα στην πρώτη κατάθεση, θα βρείτε και το link στην περιγραφή, δίνονται δωρεάν μετοχές, επιλέξαμε αυτή τη φορά, που ελληνικών εταιριών στο ελληνικό χρηματιστήριο. Βλέπω πάρα πολύ καλές εταιρείες εδώ πέρα. Πολύ καλές εταιρείες που ο κόσμος έχει ακούσει, τις χρησιμοποιεί και είναι πελάτες τους πολλές φορές, όπως είναι η Coca-Cola 3E. Η Coca-Cola, η Theon. Η Theon Sensors. Πάρα πολύ καλή. Πολύ καλή. Είναι ο Titana στα τσιμέντα. Ναι. Που και αυτά είναι σε πολύ μεγάλη ανάπτυξη αυτή τη στιγμή λόγω της οικονομικής δραστηριότητας που υπάρχει. Ναι, η Vio. Η Βιοχάλκο, που είναι όμιλος του Στασινόπουλου, είναι στα ενόφυτα που δουλεύω. Έχει πάρει όλο τη βιομηχανική περιοχή ουσιαστικά. Και φοβερή εξαγωγή. Φοβερή εξαγωγική δραστηριότητα και βοηθάει και πάρα πολύ την ελληνική οικονομία γενικότερα. Είναι η Synergy, που είναι τα ελληνικά καλώδια, το οποίο είναι πάρα πολύ επίκαιρη μετοχή με τις ηλεκτρικές διασυνδέσεις που γίνονται. Με την διασύνδεση τι γίνεται Ελλάδα-Κύπρου? Με τη διασύνδεση Ελλάδα-Κύπρου τα πράγματα είναι ακόμα στο μετέχμιο. Είναι ένα project το οποίο πρέπει να λυθούν πάρα πολλά γεωπολιτικά. Πρέπει να συμφωνήσει η Κύπρος, υπάρχει η Τουρκία στη μέση.
Είναι πολλά. Εκεί μπλέκουν τα δίκαια, τα ναυτικά δίκαια κτλ. Έχουμε κάποια προβλήματα και τα. Αλλά αυτή η προσφορά λοιπόν που λέμε τώρα, θύμισε μου τα νούμερα. Αν βάλει κάποιος $200 πρώτη κατάθεση, είναι Λοιπόν, αν ανοίξει λογαριασμό. Αν κάποιος βάλει $200, από 200 έως 500 κερδίζει $10. $10. Σωστά. Ναι. Σε μία από αυτές τις συμμετοχές. Ναι, Εσείς θα επιλέξετε ποια θα είναι. Αν κάποιος βάλει 500 με 2.500 ευρώ, κερδίζει $30 σε 6 συμμετοχές. Okay. Από 2.500 έως 5.000 ευρώ, 4,99, που είναι και το ωραίο, κερδίζει $200. Σωστά. Αυτό είναι πολύ value. Και το καλύτερο είναι τώρα. Από 5.000 και άνω, κερδίζει $500 ευρώ. Δηλαδή άμα βάλεις, γιατί να βάλεις 4,99 και να βάλεις. Δεν θα βάλεις. Προφανώς θα βάλεις 5.000 αν θέλεις και θα κερδίσεις $500. Ναι. Είναι με το καλημέρα σας, ας πούμε, ένα 10%. Κατευθείαν. Σε μία από αυτές τις 6 πάρα πολύ καλές μετοχές που αναφέραμε πριν. Ναι. Του ελληνικού χρηματιστηρίου. Που δεν είπαμε βέβαια το Amundi, που είναι το ETF που υπάρχει του ελληνικού χρηματιστηρίου, που ακολουθεί το γενικό δίκτυο. Όποιος θέλει δηλαδή να πάρει κάτι διαφοροποιημένο, καταθέτει 5.000 και παίρνει $500 στο Amundi. Το οποίο έχω και εγώ στο χαρτοφυλάκιό μου και έχει ουσιαστικά ακολουθεί το γενικό δίκτυο του ελληνικού χρηματιστηρίου, που και αυτό ανεβαίνει φυσικά τα τελευταία χρόνια. Ναι. Σημαντικά. Και έχει και τράπεζες μέσα αυτό, να πούμε έτσι. Σε κάθε περίπτωση. Οι τράπεζες έχουν ανέβει πάρα πολύ. Οι τράπεζες και αν έχουν ανέβει. Ναι. Όπως και να έχει, αυτή την προσφορά μην τη χάσετε